παιδιά, τι λέτε, πάμε να καθίσουμε στο μπακάκι, τόση ώρα όρθιοι είμαστε. Πάμε, πάμε. Τσέκα, κατέβασα ένα καινούριο παιχνίδι. Για δείξε μου. Μ' αρέσει, πώς λέγεται. Καλό φαίνεται. Ναι. Μπαίνεις και με άλλους φίλους, παίζετε χαρτιά και κάνετε. Φαίνεται φοβερό. Κατέβασέ το. Τώρα, τώρα. Ευχαριστώ. Βάλτε κι άλλο να παίζει. Όχι, όλοι για μπαριά και δεν. Τι πήρε αύριο. Τι λέει μάγκες και μάγκες σας. Να πάμε αύριο στο καραόκι. Πάμε τα γουδίσια. Κοίτα μαμά, εκείνα τα παιδιά δεν μιλάνε. Πώς είναι το φίλο. Δεν θα μου παίζουν τα φιλικά τους. Δεν κάνουν τίποτα άλλο όλη μέρα. Κάθονται απλά και χαζεύουν εκεί πέρα. Λοιπόν, παιδιά, την επόμενη φορά θέλω να διαβάσετε καλά ή θα γράψουμε ένα τεστ στην ιστορία. Πάλι την ιστορία. Σίγουρα, Μιχάλη. Σε ποιο κεφάλαιο, κεφάλαιο 35 έως 37. Μπορείτε να φύγετε, είστε ελεύθεροι. Παιδιά, αν δεν έχουμε μάθημα πάνω σε στέκη μας να αλλάξουμε. Σιγά το στέκη, θα πω την κόλλη μας. Ποτέ δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άσε, εγώ το λέω. Θέλω αυτό το τεστ. Ήταν πολύ ωραία, δεν είχε πλάκα που ο Κλάδι έπεσε και φάγε τούμπα. Ναι, όντως είχε πολύ πλάκα. Εγώ μπορεί να φάγα και τούμπα, αλλά σας νίκησα στο επιτραπέζι. Ναι, λογικά τι ώρα. Δεν σας νίκησα. Λογικά. Σας κέρδισα πάλι. Αχ, μου στείλε μήνυμα ο Γιώργος. Πες του, πείσε τον να έρθει να φέρει και τα παιδιά, να ξεκολλήσει λίγο από τα κινητά. Κάτσε να του στείλω. Εντάξει, μου είπατε θα τους φέρει, να τους πεις. Ναι, τι τους έπαιξε και τον έπαιξε, ναι. Δεν ξεκολλάει πολύ. Μια παρτίδα games. Γεια σας, παιδιά. Άντε, επιτέλους. Πάνω παρτίδα. Τι κάνετε, Μια χαρά. Καλά είστε. Ναι, μαγιές. Γεια σου, Αφά. Γεια σου, Πάρπαινα. Γεια σου, Αφά. Θα παίξετε. Έλα, παίξουμε λίγο, ναι. Τι κάνετε σπίτι. Παίξαμε λόγω με τον Χρήστο εδώ πέρα. Άλλη, Δεν είναι κολλήσει με τον λόγο. Θα το πάνε με την Division. Είμαστε όλοι έξω, εσείς κάθεστε στο σπίτι να παίζετε. Μας αρέσει. Μοιράστε και σε μένα. Δεν παίζεις. Γεια σας, μόνο έτσι θα πάω. Όχι, όχι σε όλους. Το δύο δεν είναι καλό. Κοίτα τι μου τύχε. Μιλήστε, μην είστε σλόπι. Δεν θα πούμε τώρα. Καριά, από το παιχνίδι που παίρνει, πώς λέγεται. Μου ρωτήσεις το έχεις ποτέ. Είναι καινούριο. Το έχει εφήβριο προπαπού. Προπαπού. Έλα, χιούμορ να γίνεται. Δεν ξέρετε από χιούμορ, εσείς τα παιδάκια. Ναι. Κοίτα βλέπουμε. Παιδιά, Ξέρετε πώς θα κερδίσει, έτσι. με το Χριστάρα είμαι εγώ. Το κερδίσει. Εγώ με το σπίτι. Εσύ με ποιον είσαι. Δεν γίνεται, αυτή με τον Χρήστο. Παπ. Εσείς κορτσίστε μαζί. Το έχετε πιστεύω. Έλα, κάτι ξεκινήσει. Έχετε ελπίδες. Ορίστε. 3, εγώ. Όχι, νομίζω βγήκα. Μπράβο, Μιχάλη. Είσαι ο καλύτερος που εγώ δεν στα χαρτιά. Βλέπετε πόσα ώρα περνάμε εδώ έξω όλοι μαζί. Να κανονίζουμε πιο συχνά. Να, αλλά εγώ κανονίζω κάθε μέρα με τον Χρήστο να παίζουμε ένα πεντάωρο. Όχι, φίλε, θα σταματήσει αυτό το πράγμα, δεν είναι δουλειά. Ναι, ρε φίλε, αλλά εσύ δεν μου είσαι πει αν έχουμε τη βίζα. Πρέπει να σταματήσει να παίζει λίγο με το λόγο. Και εσύ με ξεχωρίσεις. Τα κεφαλικά σου κοίτα. Αυτό που το λες θα το κάνω. Γελάμε, το Γεια σας, περνάμε καλά. Τρία. Τι λέτε ρε παιδιά, πάμε να κάθισουμε στο μπακάκι τόση ώρα. Πάμε και δεν πάμε. Σε ποιο κεφάλαιο δουλειά. Τι να πω, Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Εσύ να πει φωνή, θα το πεις. εσείς γι' αυτό.
θα το πω. 3. Παιδιά, δεν περάσαν πολύ ωραία αυτές που δεν ήταν ωραία ποτά. Ελάτε κύριε.